Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην Health Time, δηλαδή την ώρα της υγείας, την εκπομπή που μας χαρίζει το Ιδιωτικό Νοσοκομείο Νέο Αθήνεων, το οποίο και μας στέλνει κάθε εβδομάδα εδώ στο στούντιο του καναλιού 9 μερικούς από τους πιο σημαντικούς ιατρούς χειρουργούς να μας μιλήσουν για θέματα υγείας που μας απασχολούν. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας την δόκτωρα Μαρία Κοτρότσιου, που είναι πλαστικός χειρουργός. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Και θα μιλήσουμε για την αντιγύρανση και για τους νέους τρόπους αντιγύρανσης. Ποιοι είναι αυτοί? Καταρχάς όλοι ξέρουμε το Botox. Είναι πλέον πασίγνωστο. Οπότε κυρία Κοτρότσιου, τι είναι ακριβώς το Botox και πού μπορούμε να το εφαρμόσουμε? Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και θα ήθελα στην σημερινή εκπομπή για την οποία με καλέσατε να αναφερθούμε στο κομμάτι των μη επεμβατικών ενέσιμων και θεραπείων, τα οποία συντελούν στην αντιγύρανση, και δεν είναι μόνο το Botox, είναι διάφορα άλλα ενέσιμα και μη ενέσιμα υλικά, όπως είναι τα λέιζερ, είναι το ιαλουρονικό, είναι το Botox, είναι οι μεσοθεραπείες, στο οποίο εγώ θα ήθελα προσωπικά να τονίσω και μέσα από την εμπειρία των περιστατικών των οποίων έχω, ότι ο συνδυασμός των θεραπείων είναι αυτός ο οποίος βοηθάει πραγματικά στην αντιγύρανση και στο να διατηρηθεί ένα πρόσωπο πολύ φρέσκο και πολύ νεανικό. Ξεκινώντας λοιπόν από το Botox, το οποίο με ρωτήσατε και το οποίο είναι πάρα πολύ γνωστό πλέον σε όλο τον κόσμο, και πιστεύω ότι το 90% των γυναικών κάνουμε Botox, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, διότι δεν μπορώ να το αποκλείσω. Το 90% δεν είναι λίγο δεν είναι μεγάλο ποσοστό. Όχι. Πλέον ο κόσμος δεν το φοβάται το Botox, διότι έχει αποδείξει μέσα στη διάρκεια των ετών όπου εφαρμόζεται. Είναι ότι πολλά δεν υπάρχει... αυτά τα έτη, είναι πάνω από 20 ετία, ναι, θα λέγαμε. 20. Και αν σκεφτεί κάποιος ότι έχει και το FDA approval από την Αμερική, από τον Οργανισμό Φαρμάκων της Αμερικής, ότι δεν έχει αποδειχθεί κανένας κίνδυνος ή κάποια παρενέργεια μέχρι στιγμής, όταν γίνεται σε νορμάλ, να το πούμε, δοσολογίες και μεσοδιαστήματα, που και από ειδικούς ανθρώπους, φαντάζομαι. Και πάντα από ειδικούς ανθρώπους που ξέρουν πάρα πολύ καλά και τη δοσολογία και το φάρμακο και την ποιότητα του φαρμάκου. Και τον τρόπο να το εφαρμόσουν. Και τον τρόπο που θα γίνει η εφαρμογή, διότι αυτό είναι το σημαντικό, ότι πρέπει να γίνεται από εξειδικευμένους ανθρώπους και ειδικότητες όπως είναι η πλαστική χειρουργική. Τότε θεωρώ ότι, και βαδίζουμε σε ασφαλή πεδία, ότι είναι ωραίο να γίνεται και να διατηρούμε την νεότητα με αυτό το φάρμακο. Αν δεν κάνω λάθος, το Botox ξεκίνησε για τελείως διαφορετικούς λόγους, όπως για παράδειγμα για το βλεφαρόσπασμο. Όταν κάποιοι άνθρωποι έχουν υδρώνουν πολύ και σε υπερυδροσία εφαρμόζεται, το οποίο έχει την ιδιότητα να σταματάει για κάποιο συγκεκριμένο διάστημα χρονικό την υπερυδροσία, σε παλάμες, μασχάλες και σε πέλματα. Ή όταν έχουν ένα τικ και κουνιέται. Το τικ είναι ο σπασμός του μυός. Ο σπασμός, ναι, και οπότε αυτό το λύνει. Θα λέγαμε ότι λύνει το σπασμό. Έχει αυτή την ιδιότητα το συγκεκριμένο φάρμακο. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία του Botox. Και ακριβώς εκεί λοιπόν που έγινε η εφαρμογή στον σφιγκτήρα του μυός, παρατήρησαν ότι δεν γίνονται ρητίδες, δεν υπάρχει ρητίδωση. Έτσι λοιπόν κάποιος ανακάλυψε ότι δεν υπάρχει ρητίδωση και γι' αυτό φοβερή ανακάλυψη, όντως. Κάποιοι το λένε και για την πενικυλίνη του αιώνα. Ναι. Έτσι το χαρακτηρίζουν. Λοιπόν, είχε όντως πολύ καλές εφαρμογές. Τι ακριβώς έχει, ποια είναι η ουσία όμως το Botox? Είναι βοτουλινική τοξίνη, είναι μια κατεργασμένη πρωτεΐνη, η οποία εκεί που εγχύεται στο μη που γίνεται η εφαρμογή, όπως είναι ο μετωπιαίος για παράδειγμα, στο μέτωπο ή γύρω από τα μάτια, στο σφικτήρα του μυός, γι' αυτό πολλές κυρίες ή και κοπέλες λένε ότι δεν θέλω να κάνω τη ρητίδωση γύρω από τα μάτια. Εκεί βοηθάει πάρα πολύ στο να εξαφανίσει τις ρητίδες για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, βέβαια, έτσι. Ναι. Η διάρκεια του είναι 4 με 5 μήνες. 6 μήνες. Θεωρώ ότι δεν διαρκεί 6 μήνες. Δεν διαρκεί. Υπάρχουν όμως και πρόσωπα τα οποία είναι πιο νεανικά, τα οποία δεν έχουν τόσο πρόβλημα σε σχέση με κάποια άλλα, που μπορεί να κρατήσουν και 6 και παραπάνω μήνες. Από ποια ηλικία εσείς προτείνετε να ξεκινήσει να κάνει μια γυναίκα Botox? Και άντρες? Και άντρες έχουν αρχίσει, βεβαίως. Ναι. Έχουν αρχίσει. Έχουν αρχίσει, διότι θέλουν το μέτωπο να είναι πιο λαμπερό, να είναι πιο με λιγότερες αλλάζουν οι εποχές πάντως. Ναι, και είναι και πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν θα έλεγα ότι υπάρχει ηλικία, ένδειξη ηλικίας, να πεις ότι στα 30 ή στα 25 ή στα 45 ή στα 60 πρέπει μια γυναίκα να αρχίσει. Καλό είναι πάντως να μην σχηματιστούν οι ρητίδες. Ακριβώς.
Είναι όπως κάνουμε έναν καθαρισμό στα δόντια, κυρία Χαλαμανδάρη. Δηλαδή, δεν αφήνουμε το δόντι να σαπίσει, να κάνει τεριδόνα για να φτάσουμε στο σημείο να το βγάλουμε το δόντι, να το σφραγίσουμε. Κάνουμε τον καθαρισμό, κάνουμε την περιποίηση των δοντιών, που είναι μια καθημερινή και χρόνια συνήθεια, για να φτάσουμε στο σημείο να μην το σφραγίσουμε. Έτσι ακριβώς λοιπόν και το Botox είναι αυτό το οποίο αποτρέπει τη ρητίδωση και μας προστατεύει στο να μην κάνουμε στατικές ρητίδες, διότι δυναμικές ρητίδες όλοι μας κάνουμε, ακόμη και ένα μικρό παιδάκι. Και πρέπει να έχουμε, γιατί αλλιώς είναι αφύσικο και το πρόσωπο. Ο σκοπός μας λοιπόν είναι να αποτρέψουμε τις στατικές ρητίδες. Όταν δεν εκφραζόμαστε, να μην κάνουμε αυτή την ρητίδα η οποία έχει πλέον σχηματιστεί. Και είπαμε ότι το εφαρμόζουμε στο μέτωπο, γύρω από τα μάτια. Όχι κάτω από τα μάτια όμως. Όχι κάτω από τα μάτια, γύρω από τα μάτια, στην περιοχή του κόγχου, του ζυγωματικού. Επίσης έχει και άλλες εφαρμογές στο πρόσωπο. Μπορούμε να κάνουμε και στο λαιμό, στο μειώδες πλάτισμα, στις χορδές, για να γίνει ο λαιμός πιο νεανικός και πιο στρογγυλός. Πάντως όχι γύρω από το στόμα, σωστά? Γίνεται. Κάνουμε και γύρω από το στόμα. Κάνουμε γύρω από το στόμα, στο άνω χείλος, με πολύ μικρές δοσολογίες και συγκεκριμένη τεχνική, την οποία την ξέρει ο κάθε γιατρός που το εφαρμόζει, διότι βοηθάει πάρα πολύ στην ρητίδωση. Ο σφιγκτήρας κάνει κάποιες ρητίδες στις γραμμές του καπνιστή, όπως αναφέρονται, οι οποίες όταν γίνονται με κάποιες πολύ συγκεκριμένες και σωστές δοσολογίες, βοηθάει στο να εξαφανιστούν αυτές οι πολύ ψηλές ρητίδες. Εφαρμογή βοηθάει επίσης και στο οβάλι του προσώπου. Μάλιστα. Στο λαιμό, και πολλές φορές κάνουμε και στο ντεκολτέ για να ανοίγουν κάποιες ρητιδώσεις. Έχει γενικώς πάρα πολλές εφαρμογές, αρκεί κάποιος να ξέρει σωστά να το εφαρμόζει. Μάλιστα. Θα ήθελα τώρα να προχωρήσουμε σε μία άλλη ενέσιμη μη επεμβατική θεραπεία για την αντιγύρανση. Είναι το γνωστό σε όλους μας ιαλουρονικό οξύ. Και αυτό είναι πολύ γνωστό σαν το Botox, και θέλω να μας πείτε τι ακριβώς είναι και πού εφαρμόζεται. Το ιαλουρονικό οξύ έχει πάρει επίσης πάρα πολύ μεγάλες διαστάσεις, θα έλεγα εντός εισαγωγικών, στο χώρο της αντιγύρανσης, διότι με τη συγκεκριμένη πρωτεΐνη γεμίζουμε κάποιες ρητίδες, ήδη υπάρχουσες ρητίδες, οι οποίες υπάρχουν στο πρόσωπο. Σε αντιπαράθεση με το Botox, θα έλεγα, το Botox ακινητοποιεί το μη. Ενώ το ιαλουρονικό είναι αυτό το οποίο γεμίζει τη ρητίδα. Εφαρμόζεται πολύ στην περιοχή της ερεινοπαριακής άβλακας. Δηλαδή βλέπουμε εδώ στη φωτογραφία μας. Ναι. Εδώ σε αυτή τη συγκεκριμένη φωτογραφία είναι κάποιες περιοχές όπου εφαρμόζουμε το ιαλουρονικό οξύ και βλέπουμε χαρακτηριστικά την ερεινοπαριακή άβλακα, που είναι μια από τις πιο συνηθισμένες περιοχές που βάζουμε το συγκεκριμένο προϊόν. Επίσης, σε κάποιες ρητίδες στο μέτωπο, όπως και τώρα τελευταία, υπάρχει ιαλουρονικό οξύ, το οποίο εφαρμόζουμε για να δώσουμε όγκο στα ζυγωματικά. Ναι, η τελευταία έχει αρχίσει, είναι μια πολύ διαδεδομένη μέθοδος. Ναι, η οποία είναι και πάρα πολύ ωραία όταν επίσης εφαρμόζεται σωστά. Ναι, πάντα. Είναι πολύ ωραίο υλικό, το οποίο δίνει όγκο στο πρόσωπο, διότι με την πάροδο των χρόνων θα λέγαμε ότι αδειάζει το πρόσωπο, και αυτό συντελεί στο να δώσει και όγκο και στο να σηκώσει ελαφρά ένα πρόσωπο. Μπράβο. Θα ήθελα να δούμε και μία δεύτερη φωτογραφία που έχουμε. Εδώ πέρα είναι μερικά. Το ιαλουρονικό οξύ είναι το πιο γνωστό για τις λεγόμενες ρητίδες του γέλιου. Ναι, είναι το πριν και το μετά εδώ που βλέπουμε. Ακριβώς. Είναι στις ερεινοπαριακές, όπως σας προανέφερα. Και βλέπουμε εδώ το πόσο ωραίο αποτέλεσμα έχει μία εφαρμογή στο πριν και στο μετά. Είναι μεγάλη, αισθητή η διαφορά. Αισθητή η διαφορά, και αυτό το οποίο πρέπει εγώ να τονίσω και το οποίο μου αρέσει είναι όταν οι αλλαγές δεν είναι υπερβολικές, δεν φουσκώνουμε υπερβολικά, απλά ανεβάζουμε μία ρητίδα προς τα πάνω, ή όταν τη γεμίζουμε, σαν να φέρνουμε ένα πρόσωπο μερικά χρόνια πριν, χωρίς να έχει φανεί αυτό το άδειασμα και αυτή η ρητίδωση η οποία έχει δημιουργηθεί μέσα στα χρόνια. Μάλιστα. Θέλω να προχωρήσουμε τώρα. Τελευταία βλέπουμε πολλά μηχανήματα laser στις νέες μεθόδους αντιγύρανσης. Ένα παράδειγμα είναι το Fraxel, το οποίο είναι laser σύσφιξης και ανάπλασης προσώπου. Θα ήθελα να μας μιλήσετε για αυτά τα μηχανήματα και επίσης να τονίσουμε, να πούμε για το τμήμα αισθητικής κοσμητικής
ιατρικής που έχει ανοίξει στο Ιδιωτικό Νοσοκομείο Νέου Αθήνεων, όπου και εσείς κάνετε τις ενέσιμες θεραπείες, τις μη χειρουργικές, όπως και τα χειρουργικά βέβαια περιστατικά. Αλλά στο συγκεκριμένο τμήμα όπου γίνονται οι μη επεμβατικές θεραπείες, είναι και το μηχάνημα το συγκεκριμένο το οποίο προαναφέρατε, το Fraxel, το οποίο στηρίζεται στο διοξίδιο του άνθρακα με μια συγκεκριμένη κεφαλή Fraxel, το οποίο δημιουργεί πάρα πολύ ωραία αποτελέσματα, συντελεί σε πολύ ωραία αποτελέσματα ανάπλασης και λεύκανσης του προσώπου. Και λεύκανσης. Και λεύκανσης, διότι θα σας εξηγήσω το συγκεκριμένο μηχάνημα βοηθάει, πάει στην δικτυωτή στιβάδα του χωρίου, όπου υπάρχουν τα μελανοκύτταρα και στη θυλώδη στιβάδα, με αποτέλεσμα οι διάφορες υπερκερατώσεις και οι διάφορες δυσχρωμίες που υπάρχουν και ανεβαίνουν στην επιφάνεια της επιδερμίδας, σβήνουν στην ουσία με το συγκεκριμένο μηχάνημα. Συντελεί λοιπόν σε 3 θέματα: στη σύσφυξη, στη λεύκανση και στην ανάπλαση και αναδόμηση του προσώπου. Επίσης, στο χώριο υπάρχει το κολαγόνο. Νομίζω ενεργοποιεί το κολαγόνο ακριβώς τους συνοβλάστες. Και εκεί φαίνεται μία ανανέωση του προσώπου μετά την πρώτη κιόλας συνεδρία, διότι υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα που κάνουμε το συγκεκριμένο λέιζερ, με αποτέλεσμα το πρόσωπο να φαίνεται πραγματικά πάρα πολύ φωτεινό, πολύ υγιές και πολύ λαμπερό. Διότι δεν σας κρύβω ότι στην ανάπλαση και στην αντιγύρανση θεωρώ το πρώτο πράγμα, το πιο κορυφαίο, ότι πρέπει να είναι καθαρή η επιδερμίδα. Αν με ρωτήσετε τι προτιμάτε από τα δύο, θα έλεγα υπάρχει και μια ερητίδα. Αλλά δεν νοείται όμως να υπάρχουν φυλλίδες, να υπάρχουν υπερκερατώσεις, να υπάρχουν δυσχρωμίες στην επιδερμίδα. Που δείχνει μια κουρασμένη όψη και μια γύρανση θαμπή και κουρασμένο δέρμα. Είναι καλύτερα. Μια γυναίκα μπορεί να είναι εγωιτευτική και με μια ερητίδα παραπάνω. Ενώ με την καθαρότητα και με τη λάμψη της επιδερμίδας φαίνεται πάντα πιο ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλη μία θεραπεία που είναι και αυτή πάρα πολύ γνωστή είναι η λεγόμενη μεσοθεραπεία. Υπάρχει η κλασική και η αυτόλογη. Και η αυτόλογη. Ναι, θα μας τα εξηγήσετε. Βεβαίως, η κλασική μεσοθεραπεία. Τι εννοούμε με τον όρο μεσοθεραπεία? Είναι ότι χωρίζουμε την επιδερμίδα σε συγκεκριμένα τμήματα, κομμάτια. Και εκεί ακριβώς κάνουμε τις ενέσεις. Όπου τα υλικά που χρησιμοποιούμε σε μεσοδιαστήματα είναι διαφόρων ειδών. Μπορεί να είναι ιαλουρονικό οξύ, μπορεί να είναι σύσφυξη, μπορεί να είναι βιταμίνες, να είναι κάποια ιχνοστοιχεία. Εγώ νόμιζα ότι ήταν μόνο ένα κοκτέιλ από βιταμίνες η μεσοθεραπεία. Όχι. Υπάρχει και κοκτέιλ βιταμινών, αλλά οι ενέσεις μπορούν να γίνουν και με ιαλουρονικό, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στην ενυδάτωση. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε ασκορβικό οξύ, όπου υπάρχουν πάρα πολλές κρέμες, για παράδειγμα βιταμίνη C, οι οποίες δεν μπορούν να εισχωρήσουν στην επιδερμίδα, και η μεσοθεραπεία, η ενέσιμη, να βοηθήσει στο να εισχωρήσουν κάτω από την επιδερμίδα τα συγκεκριμένα υλικά, ώστε να δώσει τη λάμψη και τη φωτεινότητα του δέρματος. Σας προανέφερα ιαλουρονικό, διάφορα κοκτέιλ βιταμινών, όπως είναι η βιταμίνη K, C, διάφορα στοιχεία και ιχνοστοιχεία, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ στην λάμψη και στην ενυδάτωση κυρίως της επιδερμίδας. Θα ήθελα να δούμε τώρα τα υλικά που χρησιμοποιούνται, που είπαμε ότι μπορεί να είναι διάφορα. Δεν είναι μόνο κοκτέιλ βιταμινών, μπορεί να είναι και ιαλουρονικό οξύ. Ιαλουρονικό οξύ, το οποίο επίσης βοηθάει πολύ στην ενυδάτωση. Όταν ένα δέρμα φαίνεται αφυδατωμένο και κουρασμένο από τον καιρό, από την ηλιακή εκτινοβολία, από την ατμόσφαιρα, το ιαλουρονικό οξύ της μεσοθεραπείας, όταν γίνεται σε όλο το πρόσωπο, στο μέτωπο, στο λαιμό, στο δεκολτέ, βοηθάει πάρα πολύ στην ανανέωση του προσώπου και την φωτεινότητα της επιδερμίδας. Πόσο συχνά όμως μπορούμε να κάνουμε τη μεσοθεραπεία? Και εδώ υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ένα σύστημα, για παράδειγμα, μεσοθεραπείων που να γίνουν 3 μέσα σε ένα μήνα, σε διάστημα μιας εβδομάδας με 10 ημερών η μία από την άλλη. Και μετά να γίνεται μία στο τρίμηνο ή μπορεί και στο δίμηνο, ανάλογα πάντα με τις ανάγκες και με την ένδειξη που έχει το κάθε πρόσωπο και η ηλικία του κάθε ατόμου. Και μετά φεύγουν τελείως τα αποτελέσματα που βλέπουμε, ή μένει το δέρμα, γίνεται μόνιμα, λίγο πιο καθαρό, πιο πάντα είναι ενυδατωμένο? Όλα τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε και όλες οι ενέργειες, αν θέλετε, που κάνουμε στο πρόσωπο, είτε με λέιζερ είτε με ενέσιμα υλικά,
Όλα αυτά είναι αθρηστικά. Τίποτα δεν χάνεται. Απλά το δέρμα και η επιδερμίδα για να μας θυμάται πρέπει και εμείς να μην το ξεχάσουμε. Να μην το ξεχνάμε. Ναι. Θα ήθελα να δούμε τώρα την εικόνα ακριβώς που βλέπουμε, ο σκηνοθέτης μας θα μας δείξει την εικόνα που βλέπαμε από πίσω, την προηγούμενη, η οποία δείχνει για τα ζυγωματικά, που είναι η καινούρια... Είναι πολύ της μόδας. Η καινούρια εμένα μου το ζητάνε πάρα πολύ στο ιατρείο και νέες κοπέλες, και ειδικά έχει μεγάλη ζήτηση σε πολύ μεγάλες, σε πιο νεαρές ηλικίες, διότι τονίζουμε τα ζυγωματικά. Όπως σας προανέφερα, βοηθάει πολύ στο να σχηματίζονται κάποιες γωνίες στο πρόσωπο και να κάνει και μια μικρή ανόρθωση. Διότι αν δώσεις όγκο στο ζυγωματικό, είναι σαν να ανορθώνεις και το πρόσωπο, χωρίς να χρειάζεται κάποια επέμβαση. Πόσο καιρό κρατάει, δηλαδή τα έχουμε και μετά εξαφανίζονται από το πρόσωπό μας? Πώς είναι ιαλουρονικό οξύ, το οποίο και αυτό με στη διάρκεια σταδιακά απορροφάται από τον οργανισμό. Δεν είναι μόνιμο το αποτέλεσμα. Όχι, δεν είναι μόνιμα τα υλικά. Εγώ δεν χρησιμοποιώ μόνιμα υλικά, διότι μπορούν να προκαλέσουν κάποιες παρενέργειες και κάποιες αντιδράσεις μέσα στον χρόνο. Πάντα χρησιμοποιούμε απορροφήσιμα υλικά. Ναι, αλλά πόσο καιρό άμα κάνουμε... Περίπου στον 1 με 1,5 χρόνο τα ζυγωματικά διαρκούνε. Ναι. Είναι αρκετός καιρός, δεν είναι όπως λέγαμε για τα Botox 5 μήνες. Όχι, το Botox διαρκεί 5 μήνες, το ιαλουρονικό πάντα διαρκεί περισσότερο. Και ειδικά αυτό το ιαλουρονικό που χρησιμοποιούμε στα ζυγωματικά, επειδή είναι μεγαλύτερης πυκνότητας, ας το πούμε έτσι, για να το καταλάβουμε να είναι πιο κατανοητό, έχει και μεγαλύτερη διάρκεια. Μάλιστα. Φεύγουμε από τα ζυγωματικά λοιπόν και πάμε τώρα στα χείλια. Όλοι ξέρουμε ότι μπορούμε να κάνουμε αύξηση στα χείλια. Θα ήθελα να μας πείτε πώς γίνεται και εκεί τι υλικά χρησιμοποιούμε και τι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Γιατί τα χείλια, άμα δεν γίνουν σωστά... Είναι μεγάλη κακοτεχνία. Είναι πραγματικά, θα το πω, είναι τραγικό. Έχω δει αρκετές γυναίκες που έχουν κάνει τα χείλια τους και ειδικά στο εξωτερικό, στο Los Angeles για παράδειγμα, είναι... πάρα πολύ άσχημο, άμα φαίνεται. Συμφωνώ μαζί σας. Έχω δει όμως και πολύ φυσικά αποτελέσματα που, όπως θα δούμε και μερικές περιπτώσεις. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά πιστεύω όλες αυτές τις κακοτεχνίες τις οποίες παρατηρούμε είναι διότι παλαιότερα και από κάποιους άλλους συναδέλφους αναγκαζόταν να χρησιμοποιήσουν κάποια υλικά τα οποία ήταν μόνιμα, όπως ήταν η υγρή σιλικόνη. Μπράβο. Από τη σιλικόνη είναι η υγρή σιλικόνη, λοιπόν, είναι ένα υλικό το οποίο δεν απορροφάται από τον οργανισμό. Γι' αυτό σας προανέφερα ότι χρησιμοποιώ εγώ τουλάχιστον πάντα μη μόνιμα υλικά. Ναι. Και έτσι πιστεύω ότι είναι το σωστό, διότι τα μόνιμα υλικά δεν απορροφώνται από τον οργανισμό, ναι, με αποτέλεσμα να μένουν σε αυτά τα συγκεκριμένα σημεία και να δημιουργούν και λόγω βαρύτητας να κατεβαίνουν, ναι, και ακριβώς, να δημιουργούν πολλές παρενέργειες και να φαίνεται μια μεγάλη κακοτεχνία. Ακριβώς. Εδώ όμως είναι φυσικά τα αποτελέσματα που βλέπουμε. Είναι φυσικά τα αποτελέσματα, βλέπουμε το πριν και το μετά και στις δύο περιπτώσεις και βλέπουμε ότι και δεν φαίνεται ότι έχεις κάνει μια επέμβαση στο πρόσωπό σου. Να σας τονίσω ότι υπάρχει ξένο επάνω σου. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Τονίζει πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Να σας τονίσω ότι υπάρχουν... Έχουμε και εδώ ένα παράδειγμα, άμα το δούμε σε όλη την οθόνη. Μπράβο. Ναι. Καλά, αυτά είναι φοβερά χείλια. Πολύ ωραία χείλια και δεν φαίνεται ναι, αυτό το ψεύτικο της σιλικόνης. Υπάρχουν ειδικά υλικά, ειδικό ιαλουρονικό, το οποίο είναι για χείλη. Είναι εύπλαστο, είναι πολύ ωραίο υλικό, είναι μαλακό υλικό. Και γι' αυτό δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Και πάλι εδώ να τονίσουμε ότι έχει μεγάλη σημασία και ο τρόπος που γίνεται. Μάλιστα. Και εδώ, αν μπορούμε να τη δούμε, ναι. Και εδώ έχουμε το πριν και το μετά, ναι. Αυτό είναι σαν να είναι διαφορετικός άνθρωπος, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση το πριν με το μετά. Και δεν φαίνεται και ψεύτικο το αποτέλεσμα. Για μένα αυτό είναι, ειδικά στα χείλια. Ναι. Συμφωνώ μαζί σας. Έχουμε δει είναι φυσικά τα αποτελέσματα και να είναι ωραία, ώστε και μια γυναίκα να αισθάνεται ωραία για αυτό το οποίο έχει κάνει, για να μπορεί να το επαναλαμβάνει. Άλλη μία λοιπόν πραγματική περίπτωση. Ναι, δεν βλέπω το πριν, αλλά αυτό που βλέπω δεν μου λέει ότι είναι κάτι ψεύτικο, ότι έχει κάνει... Και εδώ υπάρχει κάποια παρέμβαση, η οποία είναι πάρα πολύ φυσική και πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αν έχουμε την τελευταία μας φωτογραφία, και αυτά είναι πολύ ωραία χείλια.
Συγχαρητήρια. Είναι όντως πολύ ωραία τα αποτελέσματα και πολύ φυσικά. Ναι. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πιστεύω ότι όλες οι κοπέλες και όλες οι γυναίκες αυτό ζητάνε πλέον. Θέλουν φυσικά αποτελέσματα. Είναι άσχημο να φαίνεται ότι έχεις κάνει κάποια κακή επέμβαση στο πρόσωπό σου. Να μην υπάρχει κακοτεχνία. Όλες οι κοπέλες ζητάνε πλέον, γιατί έρχονται πολλές νέες κοπέλες, ειδικά για την αυξητική στα χείλια ή στα ζυγωματικά. Ζητάνε όλες φυσικά αποτελέσματα. Δεν ζητάει καμία πλέον υπερβολές. Πιστεύω ότι είναι πολύ ξεπερασμένο αυτό. Χαίρομαι που τα ακούω. Λοιπόν, τώρα θέλω να δούμε τι γίνεται με τα μάτια, τις σακούλες κάτω από τα μάτια μας και πώς αυτές διορθώνονται, αν γίνεται χειρουργικά, αν γίνεται μη χειρουργικά, τι μπορούμε να κάνουμε σε συγκεκριμένη περίπτωση. Οι σακούλες κάτω από τα μάτια, ως πλαστικός χειρουργός, σας λέω ότι το βασικό, η βασική θεραπεία είναι χειρουργική. Ναι. Δηλαδή είναι με την βλεφαροπλαστική, μπορούμε να διορθώσουμε τις σακούλες κάτω από τα μάτια, όπου πλέον δεν αφαιρούμε τόσο το λίπος, γιατί η σακούλα είναι το λίπος το οποίο προεξέχει. Όλοι μας έχουμε λίπος στον οφθαλμικό κόγχο, αλλά με το πέρασμα των ετών χαλαρώνει ένα διάφραγμα το οποίο συγκρατεί το λίπος πίσω από αυτό το διάφραγμα, με αποτέλεσμα να πετάγεται το λίπος και να δημιουργείται αυτή τη σακουλίτσα κάτω από τα μάτια. Γίνεται χειρουργικά λοιπόν? Θεωρώ λοιπόν ότι η βασική θεραπεία εκλογής είναι η χειρουργική, η οποία γίνεται με τοπική αναισθησία. Για να έχουμε ένα μόνιμο αποτέλεσμα. Για να έχουμε ένα μόνιμο και φυσικό και ωραίο αποτέλεσμα. Υπάρχει όμως η μαύρη κύκλη που πολλές κοπέλες ζητάνε, πολλές γυναίκες το ζητάνε. Η μαύρη κύκλη και κάποιες γραμμές που έχουμε στο κάτω βλέφαρο διορθώνονται και με ενέσιμη θεραπεία. Α, ωραία. Ναι. Και αυτό είναι μόνιμο το αποτέλεσμα ή πρέπει να το κάνουμε? Πρέπει να το επαναλάβουμε. Δεν βάζουμε απλά, άμα θέλουμε να αποφύγουμε λοιπόν το χειρουργείο, υπάρχει και τρόπος παρέμβασης με ενέσιμο ιαλουρονικό και σε αυτή την περίπτωση, όπου γεμίζει το άδειασμα στην ουσία ή την διορθώνει κάπως τη σακούλα κάτω από τα μάτια, με αποτέλεσμα όμως το οποίο δεν διαρκεί μόνιμα. Πρέπει να επαναλαμβάνεται. Ωραία. Θέλω να δούμε μερικές φωτογραφίες που έχουμε τώρα για τις λεγόμενες ρητίδες που υπάρχουν ανάμεσα στα φρύδια και στα μάτια. Στις συγκεκριμένες περιπτώσεις, τι κάνουμε μη επεμβατική θεραπεία για να εξαφανίσουμε? Εδώ είναι το Botox που σας ανέφερα πριν. Αυτές οι φωτογραφίες είναι η πολύ χαρακτηριστική εφαρμογή του Botox, όπου γίνεται στο μεσόφρυο, στους μυς οι οποίοι είναι ανάμεσα στα φρύδια, και αυτό ακριβώς διορθώνουμε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, και μπορούμε να βάλουμε και ιαλουρονικό ανάμεσα στα φρύδια. Όταν οι ρητίδες είναι πλέον στατικές και είναι πάρα πολύ έντονες, μπορούμε να τις γεμίσουμε και με ιαλουρονικό, ώστε να μην υπάρχει απολύτως καμία ρητίδα στο κομμάτι αυτό που δυσαρεστεί κάποιο πρόσωπο. Οπότε, σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση χρησιμοποιούμε το Botox για να μην αποκτήσουμε αυτές τις ρητίδες. Αν όμως τις έχουμε ήδη αποκτήσει, βάζουμε ιαλουρονικό οξύ και κάνουμε και τον Botox που σας είπα. Μπορεί να γίνει και συνδυασμός, ώστε το αποτέλεσμα να είναι 100% πάρα πολύ καλό. Κατανοητό. Λοιπόν, αντιγύρανση και αποτρίχωση τώρα. Εγώ προσωπικά δεν ήξερα πώς συνδυάζονται και η αντιγύρανση και η αποτρίχωση. Πρώτη φορά ακούω για την αποτρίχωση. Τι κάνουμε συγκεκριμένη? Εγώ θα σας πω κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Έχω κάνει πολλές εκπομπές, πρώτη φορά θα μιλήσω για την αποτρίχωση και την αντιγύρανση. Πώς συνδυάζονται? Εγώ σας προανέφερα ότι ένα πρόσωπο, το πιστεύω πάρα πολύ, αν βάλουμε σε μια πυραμίδα κάποιες θεραπείες τις οποίες κάνουμε, το πρώτο που θεωρώ είναι η καθαρότητα της επιδερμίδας. Δηλαδή, να μην υπάρχουν φυλλίδες, να μην υπάρχουν λεκέδες, να μην υπάρχουν μελαχρωστικές βλάβες. Φαντάζομαι ότι σας ενοχλούν και οι τρίχες. Ακριβώς. Δηλαδή, δεν μπορεί μια γυναίκα να κάνει Botox, να κάνει ιαλουρονικό και να είναι γεμάτη τρίχα. Αυτό και μόνο, εγώ το τονίζω και το θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι καλύτερα να έχει μουστάκι, για παράδειγμα. Όλες οι γυναίκες λίγο πολύ έχουμε μία τριχοφυΐα, η οποία σε άλλες είναι πιο έντονη, σε άλλες είναι λιγότερο έντονη. Ανάλογα το αν είναι μια γυναίκα πιο μελαχρινή, φαίνεται πιο έντονα η τριχοφυΐα. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι σε αυτό το κομμάτι συνολικά, διότι όλα προσμετρώνται συνολικά πλέον σε αυτό, δεν είναι ότι κάνω ένα Botox και το αφήνουμε εκεί, είναι ότι πρέπει ένα πρόσωπο να είναι λαμπερό και καθαρό. Και η τρίχα
σίγουρα είναι ανασταλτικός παράγοντας στο να φαίνεται μια επιδερμίδα. Πραγματικά, εγώ ξέρετε τι σκέφτομαι στιγμή. Έχουμε τόσα προβλήματα όλοι μας αυτή την εποχή που ζούμε. Τόσα σοβαρά και κρίσιμα θέματα για μας, για τους φίλους μας, για τις οικογένειές μας. Και εμείς οι γυναίκες πρέπει να σκεφτόμαστε και τις τρίχες και τις σκυλίδες και τις ρητίδες. Ναι, νομίζω ότι είναι το θέμα της εμφάνισης είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό, αλλά τώρα θα κάνω και μια τελευταία ερώτηση. Στο οικονομικό, ειδικά τις μέρες που ζούμε... Πλέον γίνονται πάρα πολύ καλές τιμές, θεωρώ, που είναι απολύτως εφικτές από όλο τον κόσμο, που μπορούν να κάνουν 2-3 πράγματα που πραγματικά να έχουν αποτέλεσμα και να είναι καλές εφαρμογές, διότι να σας πω κάτι... Έχουν πέσει οι τιμές. Έχουν πέσει πάρα πολύ οι τιμές. Οι τιμές έχουν ανάλογα πέσει πάρα με την πολύ. εποχή, αλλάζουν όλα τα δεδομένα. Και ο κόσμος το ψάχνει περισσότερο και ο κόσμος αναφέρεται σε πιο ειδικούς. Εκεί που παλαιότερα μπορεί να γινόταν 10 πράγματα, τώρα κάποια να αποφασίζει να κάνει 3 ή 4 από τα 10 και να επιλέγει που θα τα κάνει. Ναι. Διότι αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Να μην πάμε να τα κάνουμε κάποιο φτηνά και να μην τα κάνουμε στους κατάλληλους ανθρώπους και έχουμε τραγικά αποτελέσματα. Νομίζω ότι γίνεται αυτή η επιλογή στο πού θα πάω να κάνω, ειδικά τα ενέσιμα ή και την αποτρίχωση, αν θέλετε, οποιαδήποτε εφαρμογή. Ο κόσμος το ψάχνει περισσότερο και στο θέμα της ποιότητας και στο θέμα της τιμής. Διότι πάνω απ' όλα μετράει η ποιότητα στην παροχή υπηρεσιών και Πάντως η τιμή. αξίζει κάποιος να επισκεφτεί το Ιδιωτικό Νοσοκομείο Νέου Αθήνου με όλους τους πλαστικούς χειρουργούς, τους καλύτερους και όλα τα κατάλληλα υλικά. Εγώ αυτό έχω να προτείνω. Ναι. Δυστυχώς όμως φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μας κάνετε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έρθετε μαζί μας. Εμείς πάλι θα δώσουμε ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, καλό σας βράδυ.